Γεια σας, μετά και το σημερινό πιστεύω ότι μπορώ πλέον να μπω στη top 30 τουλάχιστον των πιο άτυχων ψαροτεφεκάδων της Ελλάδος, αν μη τι άλλο. Η μέρα σήμερα ήταν φανταστική, πονατσάρα παγκόσμια, λιακάδα, ζεστούλα έξω από το νερό τουλάχιστον, τα νερά είχαν 16 βαθμούς Κελσίου και πήγαμε να κάνουμε τη βουτιά μας κι εμείς. Μπήκαμε μέσα στο νερό, τα σκάφη πάνω κάτω, δίπλα μας συνέχεια μας αγνοούν, παρόλο που τους κάνουμε σινιάλα. Εδώ είμαστε 2 σημαντώρες πάνω μας, η θάλασσα από όλα φαίνομαστε από χιλιόμετρα. Παρόλα αυτά, για αυτούς προφανώς δεν έχει σημασία. Αποφάσισα να μην τσακωθώ και να χαλάσω την ηρεμία μου, αφού στη θάλασσα πήγα για να χαλαρώσω και να περάσω καλά. Οπότε ποιος ο λόγος να αρχίσω τα πινέλη και εμένα άγνωστο. Λέω, απελθέτω προς μου το ποτήριο τούτο. Οπότε, αφού δεν τσακώθηκα, χαλάρωσα αμέσως και πήρα μια βουτιά. Και εκεί στη βουτιά συνάντησα ένα πάρα πολύ σπάνιο ψάρι που όχι μόνο δεν έχω πιάσει ποτέ, δεν έχω ξαναδεί, και το οποίο ήταν και σε ένα πάρα πολύ αξιόλογο μέγεθος. Είδα λοιπόν ένα ζευγάρι μυλοκόπια, το οποίο το μεγαλύτερο από τα δύο πρέπει να ήταν στα 3 κιλά περίπου. Συν 1 κιλό, γιατί ήταν λίγο θολά τα νερά, αλλά μάλλον προς το συν ήταν τα κιλά του. Και κατάφερα να του κάνω μια πάρα πολύ καλή βολή. Τα υπόλοιπα λοιπόν στο βίντεο. Τα ψάρια λοιπόν τα είχα δει από την επιφάνεια. Αρχικά με τράβηξε ένα μαζεμένο κομμάτι Ποσειδονίας νεκρής που είχε ένα σχήμα σαν του ροφού κάπως, αλλά θεώρησα ότι ήταν απίθανο να τόσο μεγάλο ψάρι τόσο έξω. Και όπως είχα εστιάσει σε αυτό το σημείο, βλέπω 2 ψάρια από πάνω να κάνουν κύκλους. Όπως τα είδα από πάνω, έτσι γκρι χρώμα και λεπτή η φιγούρα τους, θεώρησα ότι είναι συναγρίδες αρχικά και αποφάσισα να κάνω μια βιαστική βουτιά, να τις προλάβω, μήπως και τις ευνηδιάσω και καταφέρω μια βολή πριν με πάρουν χαμπάρι. Όντως παίρνω τη βουτιά, κατεβαίνοντας, ακόμα δεν έχω συνειδητοποιήσει τι είδους είναι αυτό το ψάρι το οποίο σημαδεύω. Επιλέγω το μεγαλύτερο από τα δύο και προσπαθώ να το προσεγγίσω όσο γίνεται περισσότερο, παρόλο που είχα το 115 στο χέρι μου, ώστε να σιγουρέψω λίγο την βολή, γιατί ήταν κάθετη, οπότε ο στόχος ήταν πολύ μικρότερος. Κατάφερα να του κάνω τη βολή, το πέρασε διαμπερές. Το ψάρι είχε αρχίσει να καταχτυπιέται πάνω στη βέργα, η οποία για κακή μου τύχη κάρφωσε στο πυθμένα κάτω στην άμμο με τα αφήκια. Μετά από το έντονο καταχτύπη του, και εκεί πλέον συνειδητοποίησα ότι είναι μελοκόπη, γιατί όπως καταχτυπιόταν στη βέργα, σε μια φάση έχει γυρίσει στο πλάι και είδα αυτά τα
tribal σχήματα που έχει στο πλάι του το μιλοκόπι. Βλέπω ότι το ψάρι έχει παραδοθεί και όπως τραβάω τη βέργα για να έρθει πάνω, συνειδητοποιώ ότι έχει καρφώσει. Και όπως το ψάρι το βλέπω παραδομένο, ανοίγω μολυνέ και ανεβαίνω πάνω. Πήρα όσο γρήγορα μπορούσα το 80 και κατέβηκα για να το δευτερώσω, αν και ήμουν βέβαιος ότι το ψάρι είναι πολύ καλά χτυπημένο, οπότε δεν θα έχει πάει πουθενά. Βέβαια καταλαβαίνετε τα συναισθήματά μου όσο κατέβαινα και έβλεπα τη βέργα άδεια. Για κακή μου τύχη λοιπόν το ψάρι δεν πέρασε την πεδονιά, έμεινε στη βέργα, την έκανε μοχλό όπως είχε καρφώσει και σκίστηκε. Οι πέτρες τριγύρω τις έψαξα μένα, αλλά αυτές ήταν όλες κούφιες πλάκες, οπότε ήταν απίθανο να το ξαναβρω το ψάρι πλέον. Μετά από 2-3 βουτιές χωρίς καμία ελπίδα, τα παράτησα και προσπάθησα να μαζέψω τα κομμάτια με συνεχίσω το ψάρεμα, αλλά ήταν λίγο αδύνατο να συγκεντρωθώ. Κανένα ψάρι δεν είναι σίγουρο, εάν δεν μπει όχι στην ψαροβελόνα, στο ψυγείο τελείως μέσα. Δεν μπορείς να είσαι ποτέ σίγουρος ότι έπιασες ένα ψάρι εάν δεν μπει στο ψυγείο. Αυτό αποδεικνύει ιστορίες σαν τη σημερινή. Γεια σας, καλές αναδύσεις και ελπίζω σύντομα να αλλάξουν τα αγόρια μας.